Και επειδή εμείς σκεφτόμαστε εσάς, ψάχνουμε φθηνές ιδέες και λύσεις. Και έχουμε εδώ στο πλατό μας τον Παναγιώτη και τον Αποστόλη με μικροσυσκευές μέσω ίντερνετ. Καλημέρα, Ελένα. Λοιπόν, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Το site σας είναι www.bulldoza.gr. Δηλαδή, τι κάνουμε, κατεδάφιση στην ακρίβεια. Ακριβώς, στις τιμές. Τα κατεδαφίζουμε όλα. Πολύ μας αρέσει. Να ξεκινήσουμε από τι μας έχετε φέρει εδώ. Λοιπόν, εμείς είμαστε ένα site που έχουμε ξεκινήσει πολύ πρόσφατα, μερικές εβδομάδες μόνο. Και είμαστε μια ομάδα νέων παιδιών που τα έχουμε φτιάξει όλα αυτά. Και πουλάμε, όπως βλέπετε εδώ πέρα και θα σας δείξουμε με τον Αποστόλη, ηλεκτρικές συσκευές αλλά και τα πάντα για το σπίτι. Δηλαδή λευκά είδη, διακοσμητικά. Ωραία, να ξεκινήσουμε με αυτά που ρούχα. έχετε φέρει. Βλέπουμε πιστολάκι που είναι υποχρεωτικό, το χρειαζόμαστε αυτό. Και γυναίκες και άντρες, αλλά γυναίκες λίγο παραπάνω. Πόσο κοστίζει και πόσα βατ είναι? 11,5 ευρώ κοστίζει αυτό και είναι 1800 βατ. Εντάξει, με 1800 βατ αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορούμε να κάνουμε όλα τα χτενίσματα. Γιατί σημαίνει ότι είναι πολύ δυνατό πιστολάκι. Και όταν λέτε αυτό στο εμπόριο κοστίζει πολύ περισσότερα, περίπου πόσο? Περίπου 20-25 ευρώ. 20-25 ευρώ. Και πολύ περισσότερα αν ρωτήσετε εμένα που έχω κοιτάξει σε καταστήματα. Κάτω από τη μισή τιμή λοιπόν το προσφέρετε εσείς. Εγγύηση έχει? Ναι, έχει 2 χρόνια. 2 χρόνια! Εντάξει, αυτό είναι απίστευτο. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Όλες οι οικογένειες μπορούν να θέλουν να πιούν και ένα καφεδάκι. Μας έχετε φέρει εδώ με καφετιέρα. Ναι. Ωραία. Αυτή είναι στα 9,5 ευρώ. 9,5 ευρώ. Χωρητικότητα έχει 12 φλιτζάνια. Που φτάνει πολύ και καλό. για όλη την οικογένεια και για καλεσμένους, αν θέλεις να έχεις. 12 φλιτζάνια, όσο να είναι. Πολύ καλή. Και συνήθως βρίσκεις με 15 ευρώ και πάνω καφετιέρες, οποιοδήποτε κατάστημα πας. Ωραία. Όλα τα προϊόντα σας έχουν εγγύηση? Όλα έχουν εγγύηση. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό γιατί πολλές φορές παίρνουμε κάτι, μας χαλάει μετά από κάποιο καιρό και μετά δεν το κάνουμε, το πετάμε. Έχετε τον ψίχουλο συλλέκτη που διαβάζω εδώ? Τον έχουμε φέρει μαζί μας. Το φέρουμε σε επόμενο αφιέρωμα που θα κάνετε, που έχει φοβερό ενδιαφέρον. Γιατί είναι gadget για νοικοκυρά φοβερό. Πώς σκέφτεται ο Σπύρος την νοικοκυρά είναι το κάτι άλλο. Κάτι που χρειάζεται πολύ είναι αυτό εδώ που το χρειάζονται από τις μαμάδες μέχρι τους μεγάλους. Γιατί τι γίνεται, και φτιάχνουμε τις κρέμες του μωρού, μπορούμε πολύ εύκολα να τις φτιάξουμε εδώ πέρα, αλλά και αν θέλετε να φτιάξετε σάλτσες για μακαρόνια και για οτιδήποτε, σαλάτες να ψιλοκόψετε, είναι ό,τι πρέπει. Αυτό πόσο κοστίζει? Αυτό είναι στα 9,5 ευρώ επίσης. Και στο εμπόριο πώς το βρίσκουμε? 20-21. Δηλαδή σε όλα τα πράγματα είναι 50% και πάνω η δική σας έκπτωση. Ναι. Όλα μέσω διαδικτύου λοιπόν. Όλα μέσω διαδικτύου με ασφάλεια και χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις πιστωτική κάρτα. Γιατί πολλοί φοβούνται να δώσουν πιστωτική κάρτα. Αυτό και είναι πώς θα αλήθεια. γίνει? Και τι Είναι γίνεται? πολύ σημαντικό. Μπορείς να το παραγγείλεις, να έρθει σπίτι σου και να πληρώσεις το ταχυδρόμο που σου φέρνει το είδος. Οτιδήποτε και να πάρεις. Είναι ρούχα, είτε είναι αυτά τα είδη, είτε είναι λευκά. Αυτό λευκά είναι πάρα είδη. πολύ καλό. σημαντικό. Δηλαδή, λοιπόν, θέλω εγώ να πάρω τηλέφωνο. Σας παίρνω τηλέφωνο. Έχω δει στο διαδίκτυο τα προϊόντα που προσφέρετε. Ακριβώς. Και σας παίρνω τηλέφωνο. Πότε θα το έχω έξω από το σπίτι μου? Συνήθως σε 2 με 3 ημέρες, 4 το πολύ, έχετε στο σπίτι σου, στο γραφείο σου. Και αυτό όπου το έχεις σημαντικό. Γιατί παραγγείλει. συνήθως ακούμε παράδοση 2 εβδομάδες και 3. Όχι, Έρχεται όχι. σε 2-3-4 μέρες σπίτι, πληρώνω τον άνθρωπο στην πόρτα και αν δω ότι κάτι παθαίνει το προϊόν μου, επικοινωνώ πάλι μαζί σας. Εννοείται. Και εσείς μου κάνετε την Επιστροφή ή ανταλλαγή, οτιδήποτε χρειαστεί. Δεν μου λέτε ρε παιδιά, πώς γίνεται εσείς να πουλάτε τώρα σε τέτοιες τιμές και να μην μπορούν άλλα μαγαζιά να πουλήσουν έτσι? Είναι πάρα πολύ ψάξιμο στο εμπόριο. Γενικά έχουμε 10.000 είδη τουλάχιστον και επώνυμα brands, και στα ρούχα και στα ίδια το σπίτι. Και όλα αυτά επώνυμα μπορεί να δείτε στα μαγαζιά. Και έχουμε κάνει πάρα πολύ προσπάθεια να βρούμε τις καλύτερες τιμές που γίνεται. Είναι με διαπραγμάτευση, αλλά και το ίντερνετ προσφέρει χαμηλότερες τιμές. Επειδή δεν έχετε κατάστημα, δεν έχετε νίκια, νίκια και έχουμε υπαλλήλους τέτοια. και όλα αυτά. Ωραία. Και μάλιστα, άμα θέλετε, εμείς θέλουμε πάρα πολύ να κάνουμε και μια προσφορά σε όλους τους τηλεθεατές σας. Ναι. Μέχρι το τέλος της εκπομπής, ό,τι ψωνίσουν από εμάς ή αυτά ή τα άλλα είδη, 30% έκπτωση παραπάνω από τις τιμές που σας είπαμε τώρα. Σας Αλλά και όλα ευχαριστώ τα πολύ. είδη. Δηλαδή, επιπλέον από το 50 που έχετε, αποκλειστικά για 30 τους για μας. τηλεθεατές σας. Επειδή καλή μέρα από το πρωί φαίνεται, Ναι. μια τελευταία ερώτηση, επειδή είναι σημαντικό να τρώμε και το στάκι. Τιμή αυτής της τοστιέρας. Είναι 13,70. Έχει αντικολλητικές πώς λέγεται, πλάκες. Αυτά βγαίνουν για να τα καθαρίζουμε πιο Όχι, είναι εύκολα. αντικολλητικές. Άρα δεν κολλάει τίποτα Όχι, πάνω. Τέλεια, Πάντως, σας παιδιά, είναι ευχαριστούμε πολύ. Έλενα, για νοικοκυριό είναι φοβερό έτσι. Γιατί με ένα εκατοστάρικο γεμίζει ένα νοικοκυριό ολόκληρο. Δηλαδή, Πλάκα τα κάνεις που τα παίρναμε με δόσεις και μας Ειδικά για τους έβγαινε. φοιτητές ή για όσους ψάχνουν μια λύση έτσι λίγο πιο Τέλειο, παιδιά. οικονομική είναι ό,τι πρέπει. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Bulldoza.gr, γεια σας. Να είστε καλά, καλή δύναμη, παιδιά. Ωραία λύση. Μ' αρέσουν. Δεν Και είναι μ' αρέσουν πολύ και πολύ καλό. γιατί είναι και νέα παιδιά έτσι. Κατάλαβες. Πολύ σημαντικό. Εγώ Τα στηρίζω νέα τη σειρά παιδιά, μου πάντα, να ξέρεις. όταν έχουν ιδέες, εντάξει, είναι πολύ μπροστά. Τελεία.